Για είμαι όλο αυτιά, ακούω. Κρέμωμα από τα χείλη σου, πες. Λοιπόν, ο Μάρκος είναι ένα περίεργο τρένο. Θεωρώ ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι ανοιχτόκαρδος. Έχει ένα στοιχείο πολύ εξόφθαλμο στο πρόσωπό του που προδίδει ότι είναι ένας άνθρωπος με αετήσια σκέψη, γρήγορες αντιλήψεις. Ποιο είναι αυτό? Νομίζω είναι εξόφθαλμο. Η μύτη του. Αυτό τον κάνει και εγωιτευτικό. Το κάνει εγωιτευτικό. Τον κάνει ερωτικό. Υπερσεξουαλικό. Και πετυχημένο. Με πολλή δουλειά. Πολλή δουλειά. Πολλή δουλειά. Το προσυπογράφω. Πολλή δουλειά. Να σου πω, η φωνή. Να πες, πες. Σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια που μπορώ να δω λίγο το πίσω. Το που μπορώ να δω. Θεωρώ ότι η δικαίωση δεν είναι αυτή που ζεις τώρα. Υπάρχει κι άλλο σκαλοπάτι, πιο ψηλά ακόμα. Καλώς να έρθει, ευχαριστώ. Ότι θα έλεγες τα προηγούμενα. Όχι μόνο στον γλυκιά μου όμως. Ο Μάρκος θέλει να έχει μια καλή βάση πάντοτε. Συμφωνούμε. Βεβαίως. Είναι σημαντικό για μένα να το πεις. Συμφωνούμε. Απόλυτα, απόλυτα. Συμφωνούμε. Απόλυτα, απόλυτα. Και μου πες και εκτός αέρα κάποια πράγματα που πραγματικά χωρίς να. Φτάνει, προσωπικά θέλει. Όχι, ήθελα να σε ρωτήσω για τη φωνή μου που εγώ, ας πούμε, δεν έχω. Την κάνεις ό,τι θέλεις, αγόρι μου. Αυτό λέω. Δηλαδή, έχει παίξει ρόλο στην πορεία μου όλα αυτά τα χρόνια και στο να. Ακούγεσαι και θαμπός και καθαρός. Ναι. Αν θέλεις... Εγώ αισθάνομαι ότι έχω θαμπή φωνή, αλλά παρόλα αυτά ο κόσμος έχει αγαπήσει τη φωνή και την αναγνωρίζει. Επειδή την κάνεις ό,τι θέλεις. Αυτό το θαμπό σε βοήθησε πάρα πολύ στο χιουμοριστικό κομμάτι. Σε έβαλε να κάνεις, να βρεις λέξεις κλειδιά που έφεραν αυτό που ήθελες, τον γκέλ. Όταν αποφασίζεις να την κάνεις καθαρή, καλή ώρα όπως μιλάμε τώρα, που ακούγεται πολύ πιο ωραία τα φωνή, εντάξει. Ναι, την προσέχω. Την προσέχω. Ναι, ναι. Γιατί έχεις και μια διαχείριση, νομίζω ότι η στρατηγική που ακολουθείς καλά περπατεί. Καλά πατεί. Μάλιστα. Μια χαρά. Νομίζω ότι θα συνεχίσει. Έλενα Τσαβαλιά, με την υπέροχη αυτή φωνή. Με την Έλενα, θέλω να πω, αγαπημένη μου, υποκλίνομαι στην υπομονή σου. Υποκλίνομαι. Σου το λέω ειλικρινά, σταυρώνομαι.